Γεια σας! Είμαστε και πάλι εδώ σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σε αυτό το βιντεάκι σήμερα θα φτιάξουμε ένα ωραίο καλοκαιρινό γλυκό εκμέγ με φρυγανιά. Μπορείτε να το φτιάξετε και με κανταΐφι. Εγώ πάντως θα το φτιάξω με φρυγανιές. Είναι και πιο εύκολο. Πάμε να δούμε τα υλικά. Έχουμε ένα πακέτο φρυγανιές, 2 κουπιά γάλα, 2 φάκελα κρέμα ζαχαροπλαστικής, ένα γκαρνί και αμύγδαλα φυλέ. Πάμε να αρχίσουμε. Θα βάλουμε τις φρυγανιές μας στο πυρεξάκι μας. Τελειώσαμε με τις φρυγανιές, τις βάλαμε όντες στο πυρέξ και τώρα πάμε να φτιάξουμε το σιροπάκι μας. Πάμε να φτιάξουμε το σιροπάκι μας. Μέσα στο σιρόπι έχουμε βάλει 200 γραμμάρια νερό, 200 γραμμάρια ζάχαρη και μία βανίλια. Θα το ανακατέψουμε να λιώσει η ζάχαρη. Πρέπει να λιώσει καλά. Το σιροπάκι μας είναι έτοιμο. Αρχίζει και βράζει, το αφήνουμε λίγο ακόμα και θα το βγάλουμε. Θα το αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Το σιροπάκι μας είναι έτοιμο. Θα αφήσουμε 5 λεπτά να κρυώσει και τότε θα το βάλουμε εδώ στις φρυγανιές. Τελειώσαμε με το σιρόπι, το βάλουμε όλο στις φρυγανιές και πάμε να αρχίσουμε με την κρέμα. Θα χτυπήσουμε την κρέμα ζαχαροπλαστικής. Βάλαμε το ένα φάκελο κρέμα ζαχαροπλαστικής, πάμε να βάλουμε και το άλλο φάκελο. Πάμε να χτυπήσουμε και το καρνί. Θα βάλουμε 2 φάκελα. Το εφιάζουμε καλά να γίνει όμορφο. Θα βάλουμε από πάνω το αμύγδαλάκι μας.
το βάλουμε στο ψυγείο για να παγώσει για κάποιες ώρες. Με το γλυκό μας στο ψυγείο για 2 ώρες, κόψουμε το πρώτο μας κομμάτι και ορίστε το αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας και ραντεβού στο επόμενο.